Το εσκεμμένο αναποδογύρισμα. Η φιλοσοφική αναστροφή. Υπάρχει μια πάρα πολύ ωραία στιγμή στη φιλοσοφία, αλλά και στη ζωή γίνεται, γιατί η φιλοσοφία είναι η ίδια η ζωή, που είναι το πιο σημαντικό πράγμα απ' όλα. Είναι η στιγμή που παίρνεις όλα τα πράγματα και τα γυρίζεις ανάποδα για να δεις τι υπάρχει από κάτω. Γιατί η πραγματικότητα που νομίζουμε ότι βλέπουμε, όπως είπαμε και στα προηγούμενα επεισόδια, έχει πολλές φορές, αν όχι τις περισσότερες, χτιστεί επάνω σε παραδοχές που δεν εξετάσαμε ποτέ. 1. Τι σημαίνει αναποδογύρισμα στη φιλοσοφία? Δεν σημαίνει ούτε αναρχία, ούτε αντιστροφή για το σοκ, για να τρομάξεις τους άλλους ή να κάνεις φιγούρα. Σημαίνει κάτι πολύ, πολύ βαθύτερο. Είναι το να πάρεις μια ιδέα, ένα θεσμό, μια βεβαιότητα και να τη δεις από την άλλη πλευρά, όπως είπαμε στο προηγούμενο βίντεο με τον κύλινδρο. Αναλόγως με την οπτική σου γωνία, μπορεί να μην βλέπεις ότι είναι κύλινδρος, αλλά τετράγωνο, κύκλος, παραλληλόγραμμο κτλ. Αυτό μπορούμε να το ονομάσουμε μεταβολή, δηλαδή αλλαγή θέσης δηλαδή, ή περιαγωγή, στροφή του νου και διάκριση. Το να αρχίσει να ξεχωρίζει και να ταξινομήσει το ουσιαστικό από το φαινομενικό. Το αναποδογύρισμα δηλαδή είναι η στιγμή που σταματάει ο άνθρωπος να λειτουργεί μηχανικά και αρχίζει να εξετάζει τα πράγματα αναλυτικά. Στη μουσική αυτό μπορείς να το κάνεις με τις συγχορδίες και λέγεται αναστροφή συγχορδιών. Παίρνεις συγχορδίες και αναλόγως με το πώς τις ταξινομείς θα σου δώσουν άλλο ηχητικό αποτέλεσμα. Το οποίο μπορεί ακόμα και να σε εξεγελάσει ότι βρίσκεται σε μια κάποια άλλη διαφορετική τονικότητα ενώ βρίσκεται στην ίδια τονικότητα. 2. Η αποκάλυψη. Το μεγαλύτερο λάθος είναι να νομίζουμε ότι η φιλοσοφική αναστροφή είναι κατεδάφιση. Πολλοί άνθρωποι αυτό νομίζουν ότι κάνεις και τρομάζουν γιατί τους ταράζει τα νερά. Αλλά στην πραγματικότητα είναι αποκάλυψη. Δηλαδή αφαίρεση του καλύματος. Το ρήμα καλύπτω σημαίνει σκεπάζω. Η αποκάλυψη δεν προσθέτει κάτι. Αφαιρεί ό,τι σε εμποδίζει από το να δεις την ουσία. Το εσκεμμένο αναποδογύρισμα λοιπόν δεν είναι τίποτα άλλο παρά ένα μεγάλο καθάρισμα. Αφαιρεί το περιτύλιγμα της συνήθειας. Τον αυτοματισμό μέσα στον οποίο μεγαλώνουμε, με τις παραδόσεις μας, όλη την παραμυθολογία του πολιτισμού και σου δείχνει τελικά το σχήμα γυμνό, ως έχει. 3. Ο κόσμος από την ανάποδη. Τι συμβαίνει λοιπόν όταν βλέπεις τον κόσμο ανάποδα? Η επιτυχία μπορεί να φαίνεται ένα άδειο κούφιο σχήμα, ένα άδειο πράγμα. Η πρόοδος μπορεί να είναι μια επιτάχυνση ολοταχώς προς λάθος κατεύθυνση. Η ηθική μιας κοινωνίας μπορεί να στηρίζεται σε φόβο, σε μια ηθικολογία άνευ αληθινού περιεχομένου και όλα αυτά βρίσκονται πολύ μακριά από αυτό που λέγεται αρετή. Και η αρετή δεν είναι τίποτα άλλο παρά το να συντονίζεται ο άνθρωπος με το ωραίο. Και η ελευθερία μπορεί να σημαίνει απλώς περισσότερη επιλογή και όχι συνειδητότητα, ούτε συντονισμό με κάτι το ωραίο. Αλλά αρετή, ωραίο, ελευθερία και γνώση είναι πράγματα συνώνυμα. Η γνώση, όταν είναι πληροφορία χωρίς διάκριση, δεν θα οδηγήσει ούτε στην ελευθερία, ούτε στο ωραίο, ούτε στην αρετή. Από την ανάποδη λοιπόν το σύστημα φαίνεται αλλιώς. Γιατί δεν το κοιτάς πια με τα μάτια του συνηθισμένου ανθρώπου, αλλά με τη ματιά εκείνου που θέλει να φτάσει στην ουσία των πραγμάτων. 4. Γιατί χρειάζεται να το κάνουμε εσκεμμένα? Γιατί ο κόσμος δεν αναποδογυρίζει από μόνος του. Η συνείδηση πρέπει να το κάνει. Και αυτό απαιτεί θάρρος. Είναι το θάρρος του να αμφισβητήσεις την ίδια σου την πρώτη τη βεβαιότητα. Αυτό το αγχιβασίν του Ηρακλήτου που έκανα και ένα βίντεο πρόσφατα. Την ηρεμία του να δεις αυτό που σου είναι γνώριμο σαν κάτι εντελώς ξένο και την ικανότητα να σταθείς και να ψάξεις χωρίς να καταναλώνεις πλέον έτοιμες εξηγήσεις.
Η λέξη κριτική, που βγαίνει από το ρήμα κρίνω, σημαίνει να διαχωρίζω, όχι να καταστρέφω, ούτε να τρομάζω. Και το αναποδογύρισμα είναι η πιο παραγωγική μορφή κριτικής, γιατί δεν είναι απόρριψη. Είναι απλώς μια αλλαγή οπτικής. Αυτό. 5. Η βαθιά ελληνική αρχή πίσω από αυτό. Στον Πλάτωνα, όπως είπαμε, η αλήθεια δεν βρίσκεται στο αντικείμενο, αλλά στη θέση του νου που το κοιτάει. Και όπου ο νους αυτός αντιλαμβάνεται ότι αυτό που κοιτάει είναι είδωλο. Η λέξη είδωλο προέρχεται από τη λέξη είδος, που σημαίνει αυτό που φαίνεται. Και έχει πολύ πλάκα που αποκαλούν τους Έλληνες ειδωλολάτρες. Είναι τόσο αστείο. Βασικά δεν είναι αστείο, είναι κωμικοτραγικό. Στον Ηράκλειτο, οδός άνω και κάτω, μία και αυτή. Η οδός προς τα πάνω είναι η ίδια η οδός προς τα κάτω. Εξαρτάται από το πώς το βλέπεις το πράγμα. Στον Πλωτίνο η άνοδος αρχίζει όταν απομακρύνεις από το δεδομένο. Και το εσκεμμένο αυτό αναποδογύρισμα είναι ελληνική αρετή. Είναι η ικανότητα να δεις το φαινόμενο από την αντίθετη όψη του, μέχρι που η ουσία τελικά να φανερωθεί. Αν θέλουμε να δούμε καθαρά, λοιπόν, δεν χρειάζεται σώνει και κανένα να ψάχνουμε άλλες πληροφορίες. Χρειάζεται να δούμε με άλλη οπτική. Γιατί η αλήθεια δεν βρίσκεται πάντα στο μπροστινό μέρος της εικόνας. Μου έρχεται για κάποιο λόγο να πω του καθίσματος. Δεν ξέρω γιατί, τέλος πάντων. Κάποιες φορές βρίσκεται ακριβώς εκεί που δεν κοιτάμε ποτέ. Και η αναζήτηση της αλήθειας τελικά αρχίζει όταν έχεις το θάρρος να αναποδογυρίσεις τον κόσμο. Όχι για να τον αρνηθείς να επαναστατήσεις ή οτιδήποτε τέτοιο, αλλά απλά να τον πάρεις, να τον εξετάσεις και να τον δεις όπως είναι πραγματικά. Ευχαριστώ, γεια σας.